θέματα. Θα πω 2-3 φορές ησυχία στο κοντρόλ, όπως συνηθίζεται άλλωστε, και 3 φορές ησυχία στο πλατό κτλ. Και πάμε να ξεκινήσουμε με το βίντεο. Προτείνω του Ολυμπιακού 5 λεπτά απολαυστικός Ολυμπιακός, ο οποίος κέρδισε χθες τη Βρέμη με 3-1. Πάμε να δούμε το βίντεο. Άντε ρε τυχερέ. Σώθηκε σήμερα. Ισχύουν οι φήμες ότι θέλετε να κάνετε την 3η Οκτώβρη αργία ή κάτι τέτοιο. Τετάρτη. 3 Οκτωβρίου. Αν την κάνουμε τη χθεσινή, την κάνουμε αργία. Εντάξει, ό,τι θέλουμε να κάνουμε. Σήμερα με το ζόρι ήρθαμε, όπως είδες. Τραβώντας το κρεβάτι μας πέραμε, έτσι. Αυτή είναι η εκδίκηση πάντως του Ολυμπιακού στο Βάζελο. Να παρουσιάζει αυτή την ιστορική νίκη. Ποιο να δείξει, τους κανάλους εδώ. Εσύ στο Βάζελο της εκπομπής. Ένας είναι. Η εκδίκησή μας είναι να παρουσιάσει αυτή την ιστορική νίκη. Μου έλεγαν φίλοι της εκπομπής το πρωί, τώρα νωρίς που πέραν τηλέφωνο πάνω στο γραφείο, λέει: παιδιά, με συγχωρείτε, περιμένω από το Λιριτζή να κατεβάσει το whatever. Λέω: ρε παιδιά, δεν γίνονται αυτά στη δημόσια τηλεόραση. Λέει: το είχε υποσχεθεί χθες. Το είχα υποσχεθεί. Λέω: όντως το είχε υποσχεθεί. Το κατέβασε. Έχει μαγκώσει η ζώνη από χτες το βράδυ. Μάτε, λέω: το σπίτι το είχε κατεβάσει. Λέω: όπως γνωρίζω μου είπαν, α πούμε, το κατέβασε. Το τι γέλιο έχει πέσει με φίλους Βάζελου. Τι αγκιτσίδες έχουν πάρει τηλέφωνο. Μας ακύρωσε και δύο. Μας ακύρωσαν δύο γκολάρια. Δεν ακυρώνεις, κύριος. Offside θα σου πει. Και το offside του άλλου δεν τα ακύρωσε. Αυτό λέω. Μπάλα μπήκε μέσα όμως. Τι μας έχει. Ο παδός νιώθει ότι έβαλε γκολ. Καλά ήταν. Παραμένουμε 16η θέση στη βαθμολογία του ΣΕΦΑ. Ανεβήκαμε. Πλησιάσαμε. Πήγαμε πάρα πολύ τη 17 και τη 18 και πλησιάζουμε Τσέχους και Βούλγαρους. Πολύ. Ήμουν στο ράδιο, τι λέγανε οι Βάζελοι χθες το βράδυ στην εκπομπή σου. Τι σε νοιάζει, ρε. Οι Γερμανοί τι λέγανε. Να μάθουμε τι λέγανε οι Βάζελοι, είναι πεθαμένος τώρα, το καταλαβαίνεις. Η δική μου εκπομπή έχει επίπεδο. Βγαίναν όλοι οι Παναθηναϊκοί οι αξίδες και τέτοιες χαρακτήρες στον Ολυμπιακό. Άσε μας ρε Πέτρο. Αλήθεια σου. Να φύγω τώρα. Χαρήκαμε πάρα πολύ. Τώρα καλά. Να την ηχογραφήσεις. Εμείς να σου πω, επειδή εμείς όλο αυτό το χαλαρά το βλέπουμε, έτσι, το έχουμε πει πολλές φορές. Όπως εμείς όταν παίζει, ας πούμε, ο Παναθηναϊκός με τη Βέρντερ και τρώει 5, είμαστε με τη Βέρντερ. Έτσι και όταν παίζει ο Ολυμπιακός με τη Βέρντερ και η Παναθηναϊκή είναι με τη Βέρντερ. Έφτασα χθες στο σημείο να είμαι Αρτμίντια. Τι μου συζητάς τώρα. Αρτμίντια. Από ποια χώρα είναι. Τι σημαίνει, δεν έχει σημασία. Βγαίνει στη Δεν παίζει κανένα ρόλο. Σλοβακία. Ήμουν Αρτμίντια μέχρι τα κούλια. Έτσι παίζετε το παιχνίδι στο ποδόσφαιρο. Αλλιώς δεν θα πειράξει τον άλλο. Θα του πεις εγώ από τότε που θυμάμαι τον εαυτό μου, παιδιά Βέρντερ ήμουν. Να τον πειράξει μεταξύ σας, ρε παιδί. Ο Παναθηναϊκός Ολυμπιακός. Όχι στο Αρτμίντια. Να τον δέρουμε κιόλας. Μεταξύ μας δεν πειραζόμαστε. Ο Παναθηναϊκός Ολυμπιακός να τον πειράξει. Όχι στο Αρτμίντια. Αλλιώς δεν έχει νόημα αυτή η ιστορία. Κάθεσαι σαν κύριος και παρακολουθείς. Α, ωραία κύριο. Η Ελλάδα, σαν βλέπουμε. Άμα γίνει γέλα με την Αρτμίντια, έχει πιο πολύ χαβαλή από να γίνει με τη Βέρντερ. Ναι, αυτό είναι αλήθεια. Λοιπόν, καλά. Εσύ έπιασες τίποτα. Όχι, Ρόζεμπορ. χθες έγινε του κουβά. Δεν έπαιξες. Μόνο το over του Ολυμπιακού έπιασα. Είχες βάλει το over ότι θα φάει 5. Όχι. Τι. 2-1. Εγώ το είχα πει κιόλας. Θα κερδίσει. Θα χάσει. Έτσι έβλεπα. Λοιπόν, για αυτό που είπες τώρα. Τώρα φεύγω όπως είμαι. Φεύγεις από πίσω από την αγορά. Κάτσε να πάρω το καλώδιο. Πάρε και το καλώδιό σου.